Στην επαναφορά ο Σκούνιπεν. Μπάλα στο Κλέιζα, το jump shoot από τον Λιθουάνο. Πρώτο καλάθι, ανοίγει λογαριασμό ο Κλέιζα. Ανοίγει και ο Ολυμπιακός τον Περσί, μειώνει σε 4-2. Μπάλα μέσα στο Σκορτσανίτη, θα γυρίσει. Θα νικήσει το Μάριτς. 14 με το πρώτο καλάθι από τον Σοφοκλή. Σκορτσανίτη και σκοράρει μέχρι τώρα μονάχα ο Κλέιζα. Σκορτσανίτης και με τα μάτια των Clippers καρφωμένα συνεχώς πάνω του, αλλά αυτή είναι μια ιστορία που ούτε ο ίδιος την έχει στο μυαλό του τώρα και πολύ περισσότερο δεν δικαιούται να την έχει κανείς άλλο. Για να αποτρέψει το pick and roll, έκλεψε την μπάλα. Childress 16. Ο Ολυμπιακός αφυπνίζει. Childress για τον Σκορτσανίτη με τον Μάριτς με δύναμη. 12-8 από τον Σκορτσανίτη που φτάνει να έχει 4. Αυτό δεν ευχαρίστησε τον Βουγιώσεβιτς, ο οποίος τα ψέλνει στον playmaker του. Παπαλουκάς με την προσποίηση για το 14-10. Ο Ολυμπιακός τρέχει στο γήπεδο που το βρήκε ανοιχτό πια. Οι παίκτες της Παρτίζαν, ένα σχέδιο που εξυφάνθηκε από πριν και το βλέπουμε να εξελίσσεται συνεχώς. Παπαλουκάς ένας εναντίον όλων. 17-12. Δεύτερη φορά που ο Παπαλουκάς πηγαίνει σε αυτός που αν προηγείται με 5. 17-12, έχουμε αλλαγές επί αλλαγών. Το κακό είναι ότι είναι εκνευρισμένος ο Κλέιζα και όποτε χάνει την ψυχραιμία του δεν βοηθάει καθόλου την ομάδα του. Γι' αυτό τον αντικαθιστά ο Γιαννάκης με τον Μαυροκεφαλίδη. Ίδια στιγμή πηγαίνει και ο Σοφοκλής στον πάγκο στη θέση. Ο Ολυμπιακός έσωσε την κατοχή. Το θέμα είναι αν θα σώσει και μια επίθεση για να την τελειώσει καλά. Ναι, 17-15 για τον Τεόντοσιτς. Φοβερή φάση Βασίλη με τον Παπαλουκά να ζητάει επιτακτικά την μπάλα στον Τεόντοσιτς. Ο Τεόντοσιτς να ζητάει screen από τον Μπουρούση και να παίρνει πάνω του την τελευταία επίθεση. Τέλος. Διπλασίασε τους μέσους όρους του σκοράρισμα στην Ευρωλίγκα. Σε αυτό του κόστησε και η απουσία του. Είχε γυρίσει λίγο πριν από το Final Four. Ήταν απ' όλα γενικός ο Βασιλόπουλος πέρυσι και από το Final Four και από τα Play-Off και από την εθνική ομάδα. 22-19. Περνούν τα δεύτερα λεπτά όμως, μένουν 6 τώρα. Μπουρούσης για 3. Μάλιστα. Μια επίθεση που μπορούσε να θεωρηθεί και σκοτωμένη. Της δίνει ζωή ο Μπουρούσης. 22-22. Και αυτή είναι μεγάλη. 40 ακόμα. Για το τέλος του ημιχρόνου Παπαλουκάς. One man show. 25-25. Τρίτη προσπάθεια που παίρνει ο Τεό. Με τον πάσιμο παίρνει τα βήματα του αντιπάλου του. Και εκεί ο Ολυμπιακός που δεν έχει και προσπαθεί να δημιουργήσει λίγα ευκαιρία ευνηδιασμού στο πρόσωπο του Παπαλουκά. Να βρίσκει τον άνθρωπο που τρυπάει την αντίπαλη άμυνα και πάει στο 1 εναντίον 1. Έτσι ο Παπαλουκάς, ο οποίος είναι ο πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού με 7 πόντους, προηγουμένως κέρδισε και το τρίτο φάουλ του Μπόζιτς. Πηγός του Ολυμπιακού στη γραμμή. Μάλιστα. Το έμεσο τρίποντο 26-25. Είναι μια ιστορική στιγμή για τον ημιτελικό, διότι για πρώτη φορά περνάει μπροστά ο Ολυμπιακός. Περνάει μέσα Childress με τα αριστερό. Σκορτσανίτης στο επιθετικό rebound. Με δύναμη καλάθι για τον Σοφοκλή. 28-26 προβάδισμα για τον Ολυμπιακό. Βαθμιαία βελτιώνει κάποια κομμάτια του παιχνιδιού του. Δεν έχει καταφέρει ωστόσο ακόμη να γίνει το αφεντικό του μάτς. Αυτό ήταν το δεύτερο φάουλ του Κέτσμαν. Ακόμα ένα κέρδος για τον Ολυμπιακό εν ώψη του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Σκορτσιανίτης έχει 6 πόντους με 3 στα 6 δίποτα. Και όντως it's αμέσως οπλισμένος. 26-31. Παπαλουκάς, Κλέιζα από την κορυφή. Μάλιστα. 33-28 από τον πρώτο σκόρερ της Ευρωλίγκας και Παρτίζαν κατάφερε να περάσει μπροστά και να πάρει το προβάδισμα. Σκορτσανίτης με τον Μάριτς, τα ίσια, καλάθι από το Σόφο. 35-28, Ολυμπιακός σε 7. Η καλή δουλειά του συνεχίζεται, είναι σε καλή φάση πια ο Ολυμπιακός. Από την ώρα δηλαδή που πέρασε με 7. Κλέιζα μέσα όλο το δρόμο. 37-32, πάμε και στο Παπισαρατινάκη να δούμε τι ειδικές του κεραίες. Κλέιζα, η μπάλα πήγε μέσα από τον Μπεν. Σκορτσανίτης, η συνεργασία βγάζει το κάρφωμα του Λιθουανού. 39-34. Φοβερή πάσα του Σοφοκλή. Διάβασε άριστα τον double. Ένα αμυντικό ζήλο του. Σκορτσανίτης που είναι βασικότατο σημείο αναφοράς στο παιχνίδι του Ολυμπιακού και απόψε. Και ρισκάρει εδώ ο Βουγιώσεβιτς, αποσύρει τον Ρόμπερτς. Μισή δουλειά έγινε. 40-37. Μακάλεπ. Ο Ολυμπιακός είναι 4 μπροστά, είναι 5 τώρα. 4,5 λεπτά πριν από το τέλος. Στην προσπάθεια του να ξαναχτίσει μια διαφορά.
42-39 και 43-39. Ο Χαλπερίν είναι καλός στα στατιστικά και τα ρεκόρ. Ο Μπουρούς βάζει και τις δύο, κάνει καλά τη δουλειά του εδώ. 44-39. Και ο Τόσιτς. Το σούτ απέναντι στο Μπόζιτς. 47-40. Ο Ολυμπιακός τους 7, διαχειρός του Σέρβου. Λόπουλος. Απ' την απέναντι πλευρά ελεύθερος ο Μπουρούσης. Επιθετικό rebound Κλέιζα. 49-43. Ο Ολυμπιακός τους 6. Και τον Παπαλουκάς. Δεν υπάρχει pick and roll. Τώρα η μπάλα μέσα, κάρφωμα από τον Big Sofo, 51-45. Ήταν όμως καταπληκτική η πάσα του Παπαλουκά. Έξοχο. Τα 5 παραμένει. Ο Ολυμπιακός που έχει ξανά την ευκαιρία τώρα να βγατήσει τη διαφορά του και να κοιτάξει όχι αφιψηλού, που σημαίνει αλαζονία. Θα βάλει όμως τη δεύτερη ο Σοφοκλής. Να συνεργαστεί και το είδαμε και στην προηγούμενη φάση. Ούτε λεπτό μόνο στο Κέτσμαν. Με τον Κλέιζα, το πρώτο σκόρερ της Ευρωλίγκας. Να δούμε τι έχει αλλάξει πια στα δεδομένα του και πόσο καλύτερα θα αντιμετωπίσει τις απαιτήσεις του μάτσα από εδώ και πέρα. Παπαλουκάς να κάνει αυτό στο οποίο είναι μάστορας. Πήρε ένα κύπελο για πάρτι στην Πράγα, βάζοντας αλλεπάλληλα τέτοια καλάθια και στον ημιτελικό και στο τελικό. 60-56. Ο Ολυμπιακός που έχει σφιγμό τουλάχιστον αυτό δείχνει. Childress, ναι, 60-58, το μαζεύει γρήγορα. Ένα 4-0 από τον Ολυμπιακό. Κέρια. Τότε νομίζω ότι είναι θέμα χρόνου να ξαναγυρίσει το μάτι σε κυριαρχικό ρόλο. Υπό το κράτος του πανικού που δεν υπάρχει λόγος. Μένουν 4 λεπτά και είναι 3 και είναι 1 τώρα. Με το κάρφωμα του Childress. 62-61. Κλέιζα, εδώ είναι το προηγούμενο κάρφωμα του Childress, ο οποίος έχει σημειώσει τους 5 τελευταίους πόντους του Ολυμπιακού. Δεν σκοράρει η Παρτίζαν, δεν σκοράρει και ο Ολυμπιακός. Και ο Τόσιτς. Παπαλουκάς η μπάλα μέσα. Childress για το προσπέρασμα. 63-62 στο θρίλερ του Περσί. 2 λεπτά ακόμα. Και να αποδεικνύεται εδώ για τον Ολυμπιακό ο άνθρωπος που του δίνει τον... Ναι, του Τόμιτ και τις βολές του Ζάρκο. Βάζει και τις δύο. Αν άκουσε καλά η Χριστίνα και αν ακολουθεί το σύστημα κατά γράμμα, τελευταίο το σούτ θα το πάρει ο Τεόντοσιτς. 6,8 Ολυμπιακός, είναι 2 πίσω. Παπαλουκάς, Τεόντοσιτς για 3. Childress κάρφωμα. Ισοπαλία στα 2,6. Ο Ολυμπιακός έμεινε ζωντανός. Από ένα κακό σουτ από μηχανίστεος άνθρωπος τελευταία στιγμής. Ο Τζος Childress θα κρατήσει ζωντανό τον Ολυμπιακό. Ή απλά ήταν ένα airball που ακολούθησε ο Childress. Είναι απομάκρυση εκ του ταμείου, δεν είναι λάθος αναγνωρίζεται. Μάλιστα, 12 στους 14. Και καλά έκανε. Είναι ο Σερίφης στην πόλη απόψε. Από τους πάγκους εκεί μαζί με την Χριστίνα. Μπάλα μέσα! Εξαιρετική πάσα! Με πολύ ψυχραιμία και με μάτι που ο Παπαλουκάς το έχει ακόμη και όταν λειτουργεί πάνω του όλοι. Κέρδισε το rebound και στη συνέχεια έκανε το σωστό, καθώς είδε ότι υπήρχαν 3 παίχτες του Ολυμπιακού έναντι μόλις ενός της Παρτιζάν. Βγήκε και ο Παπαλουκάς στον ευνηδιασμό και πάσαρε στο κατάλληλο σημείο στον Κλέιζα. Μένουν ακόμα 3 λεπτά, τίποτα δεν έχει εγκριθεί ο Ολυμπιακός. Θρίλερ που παίζεται απόψε στον Περσί. Ναι, 74-70. Οι υπόλοιποι παίκτες του Ολυμπιακού, ο Χαλπερίν. Η μπάλα μέσα, Κλέιζα γυρίζει. Καλάθι για τον Λιθουάνο. 77-72. Ο Ολυμπιακός στο συν 5. 4 μπροστά. Ναι. Αυτός που ακούγεται είναι ο φροντιστής του Ολυμπιακού, ο Δημήτρης ο Πασκόπουλος. Η φωνή του περνάει μέσα. Θα βάλει την πρώτη. Παραλαμβάνω 9 δευτερόλεπτα, 9,5. Ο Τεόντοσιτς έχει 2 βολές. Βάζει και τις 2,78. Ναι. 82-80. Καλύτερα άριστα έχει δηλαδή. Καλύτερα και από το ρεκόρ του όλη τη χρονιά. 2 στις 2. 80-83. Πρέπει να γίνει φάουλ τώρα. Ράσιτς. Ελεύθερος σου 3 πόντων. Μάμα μία. Όχι. Ο Ολυμπιακός είναι στο τελικό. Μετά από 13.